Η δεύτερη επισκέψη μου για εσάς σήμερα. Η ευτυχή δοκιμή κλίματος με λευκό και κόκκινο. Και δεν καλά περάσει. Γεια σας κύριε Πανώ. Γεια σας. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Επιτρέπονται, ναι. Να βάλουμε κανένα βραχαλάκι. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, οι ξεναγήσεις γίνονται ανά μισή ώρα και ξεκινούν κάτω από τον κήπο. Όπως θα κατεβείτε δεξιά, στην εξέδρα με τα κόκκινα μπαλόνια. Ωραία. Και όλα τα διαφυγεία γενικότερα. Όπου μπορεί. Θα κλείσει. Έκλεισε, ωραία. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, εκεί ο ξεναγός θα σας πει γενικές πληροφορίες σχετικά με το Ινωπείο και μετά κάνετε μόλις σας περίπτωση στο μουσείο είναι και στο χώρο παραγωγής. Ωραία. Και εννοείται στο κήπο να δοκιμάσετε τη κρασιά του χτήματος. Έγινε, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλά, άκουστες εδώ πέρα. Ξέρει κάποιο νωρίς, και 4,5 ώρα για αυτές. Δεν είναι πολύ καλό καιρό, δεν έχει Θα του στείλω μήνυμα ότι μπήκαμε στο μουσείο. Α, έγιναν και τέτοια αυτά εδώ, Μοχίτο, πάρ' το. Γιόσμος, Μέντα, Καλαμίνθη, τι είναι αυτό? Και ξαφνικά από πίσω βλέπουμε ότι αυτό είναι βασιλικό. Αρτεμίθη, Αρμπορόριζα. Πάμε να προχωρήσουμε. Όχι όλα αυτά. Όλα. Δεν ξέρω. Δεν πάτε. Πρώτα έπαιρναν τηλέφωνο. Μας ακούει πάντοτε, έλεγα τα μεγάλα τα παιδάκια,
Δώστε ρυθμούλη εδώ, γιατί στα 30 σου δεν κρατιώσουμε. Για ανεπώς μου περνώσουμε, τώρα στα 45 θα πηγαίνεις στο χιστή. Που πειλημίσουν ανθρωπιστής, σαν ξοπλημένος αγωνιστής που φοβάται το παιχνίδι και το παίζει δικαστής. Ξέφτες, τα θρεφτάκι της λύπης, τα δέντια μορφή του και τα πέτια εξουσιαστές όσο αντίλαβες τους πρίντες και διάγει ότι με τη φασουλική που το πάει τι ζητάς εσύ αντί σωστά την απόσταση εδώ έχεις το τσεπάκι που πήρε συνταγή. Εδώ κάτω τέτοιο, Δουλειά. Εδώ κάτω μιλάει, Μιλάει. Αλλά πού να ακούσουμε τώρα εμείς. Έχει πολύ κόσμο τελικά. Δεν έχει παραπάνω από ό,τι είχαμε έρθει Νοέμβρη. Πάμε κάτω. Πάμε να τα βλέπουμε πρώτα. Αυτό τι είναι καλά εδώ. Πάμε σε από εδώ. Θες να την πάρω εγώ. Είναι πάρτι. Α, και τα τριαντάφυλλα εδώ, Ωραιότατα. Πάμε προς τα κάτω. Θα τα βγάλω εγώ μετά, άστα, μην τα βγάζεις εσύ. Α. Εκεί δεν είναι τέτοια, θέλω να πάμε. Και η Πανομία τι είναι εκεί. Εκεί κάτω, στην παραλία που λέγαμε.
γκρουπ είναι. He made it in a smaller one, and then he passed away, of course, this artist, and the gallery that has his name and the rights, they made it bigger. Especially for you? Special for us. When we order something here, some of the time they make it in our terms sometimes. Sometimes, depends on the name of the artist. No, every time some artist. Τώρα συνεχίζει. Εκεί τι το έχει κενό, Φέρες δεν ήταν νομίζω. Μπορεί να αλλάζει, δεν θυμάμαι. Να αλλάζει καλλιέργεια. Πάμε. Άστατα, πάμε. Τι παίζει μωρέ, πως φουγκαράκες παίζει. Για τα παιδιά. Μάλιστα. Ναι. Αυτή τι μυρίζει, είναι και ένα σκυλάκι εδώ. Χορταράκια, μπορεί να έχει σκυλάκια, οι δενταφυλές της. Θέλει λίγο χορτοκοτικά εδώ μέσα να βγουν. Να πάμε. Να σε σπρώχνουμε. Έλα, από πίσω. Κάτσε, περίμενε, πού πας? Πάμε από εδώ. Πάει κι άλλο νομίζω, Τι από κάπου είχαμε βγει, Δεν θυμάμαι, νομίζω είχαμε γυρίσει μετά πίσω. Δεν το πήγαμε όλο ποτέ. Να, εκεί κάτω δεν έχουν πάει. Παλιά, πόσο έχει, πόσο έκταση έχει. Α, και εδώ κάτι άλλαξε. Βλέπεις. Είναι όπως Καμιά καινούργια ποικιλία. Πώς να κάνει αντικατάσταση της παλιάς. Από εδώ θα πάμε, Γιάννη. Πάμε πάνω, ναι. Πάμε πίσω, από εδώ, ελάτε. Γρηγόρη. Πάμε, ναι. Πάμε εκεί πάνω, εκεί που είναι τα παιδιά ευθεία, να βγάλω φωτογραφίες. Πάμε να ρουφήξουμε το κρασιά, λέω εγώ, είναι στο πάρουμε.
Καλά, τελειώνουν τα κρασιά εδώ. Κοίτα πόσα είναι εκεί πέρα. Άδεια είναι. Τα ρούφηξαν. Ναι, τον Νοέμβρη ήταν πιο χαλαρά. Ούτε τραγούδια είχε. Για τα παιδάκια. Είδες από τη μέση και κάτω είναι τέτοιο, δεν είναι ακαθάριστα. Εδώ δεν έχει. Χόρτα βλέπεις. Εδώ πέρασε. Τι ακούει την τρώνε. Έτσι μου φαίνεται. Να το εκεί που πρέπει να αεροπλάνο. Τουρμπίνες. Αυτή τι κυρία είναι εκεί. Πάμε από εδώ, Τι δουλειά έχει πολιτική προστασία. Πολιτική προστασία, κοίτα. Προφάνε. Κρασουλάκια, μια χαρά. Τι προστασία να κάνουν αυτοί με τα τζίρλα. Πάμε από εδώ. Τι να προστατεύσουν. Εκτός με τη τέτοια, με τα ρούχα απαγορεύεται η επιστολή. Πήγαινε. Αυτό ήταν πέρυσι. Ωραίο. Πάμε από εδώ πάνω. Πάμε εκεί που είναι ο άλλος. Ανέβα, πάμε εκεί από εκεί. Πάμε Μπομπέλα. Ανέβα. Πού είστε? Πού πάμε? Το αλογάκι πάλι. Το σκυλάκι. Κοτούλα είπαμε. Πάμε εκεί πάνω. Πάμε εκεί. Είχε νόνα. Παίρνω από εδώ, έλα. Τι? Εδώ τι έχουν κάνει κάποιοι. Ο πιγκουίνος. Κάνανε τέτοιο, πώς λέγεται. Ο Πικνίκ. κροκόδιλος. Ο παπουίνος. Μαλάκα, η μπάλα που είσαι και δεν έχω τύπη να ξεπτηρίσω. Ο χαμηλέοντας. Το κοκοράκι να σε ξυπνάει κάθε πρωί. Έλα στην ιστορία και πούτσα να πάμε. Κάτω από αυτό το δέντρο. Κάτω από αυτό το δέντρο. Άμα είναι, βάλες χώρο, να πάω να κάνω.
σκουπίδια. Έτσι, φτάνουν κάτω. Γιατί αυτός είναι μαύρος και Κάποια στιγμή δεν ξέρω πού είσαι. Κάποια στιγμή είναι ένας δρόμος, δεν ξέρω. Πώς μπορεί.